σας καλωσορίζουμε από την άλλη πλευρά τώρα του μικροφόνου εσείς. Σας καλωσορίζουμε στην ΚΟ, πρώτη φορά εδώ. Πρώτη φορά και στην μπασκετική γιορτή και στο 3on3, αλλά πρώτη φορά και στο νησί. Δεν περίμενα ότι θα βρω μια τόσο καλά οργανωμένη μπασκετική γιορτή. Είναι ένα πραγματικό μπασκετικό φεστιβάλ. Άνθρωποι όλων των ηλικιών λαμβάνουν μέρος, παίζουν, το απολαμβάνουν. Μακριά από τοξικότητες, μόνο για τη χαρά του παιχνιδιού. Αυτό που θέλουμε δηλαδή. Λέμε πολλές φορές ότι το 3x3 ίσως είναι το καλοκαιρινό μας σπορ στην Ελλάδα. Ναι. Γιατί αυτά τα τουρνουά γίνονται παντού. Ήσασταν και σε άλλα το φετινό καλοκαίρι. Αυτό το καλοκαίρι εδώ έχουμε 85 ομάδες, πάμε ρεκόρ τώρα στην πλατεία Ανταγόρα και έχουμε και άλλα πράγματα να κάνουμε μέχρι να τελειώσουμε. Έχουμε ξεκινήσει από πολύ παλιά αυτά τα 3x3 όπως τα λέγαμε τότε, 3on3 μετά, 3x3 τώρα και ούτω καθεξής. Για το ίδιο πράγμα μιλάμε, για το ίδιο άθλημα μιλάμε που έγινε και ολυμπιακό άθλημα. Μιλάμε για το μπάσκετ του καλοκαιριού, το θερινό μπάσκετμπολ. Αλλά σε σχέση με την ηπειρωτική Ελλάδα, αυτές οι μπασκετικές γιορτές στα νησιά έχουν κάτι διαφορετικό. Γιατί συνδυάζουν εκτός όλων των άλλων που περιγράψαμε νωρίτερα και τις διακοπές. Είναι και η ανεμελιά, είναι και οι διακοπές, είναι και η χαρά του παιχνιδιού και είναι όλα μαζί. Είναι το αντάμωμα των φίλων. Ξεκινήσαμε πριν από αρκετά χρόνια το μεγάλο τουρνουά του Πρίντες Σύρο. Η ΚΟΣ πάει να το φτάσει και να το ξεπεράσει. Παρότι ο Γιώργος φέρνει, και λογικό είναι αυτό, επειδή είχε πάρα πολύ μεγάλη καριέρα ως παίκτης, πάρα πολλούς επώνυμους. Εδώ ξεχωρίζει το ανθρώπινο ανώνυμο στοιχείο, το οικογενειακό στοιχείο. Και αυτό μου αρέσει. Συνεχίστε να το κάνετε το ίδιο καλά κάθε χρόνο. Ξεκούρασε για τον Βαγγέλη τον Ιωάννου, έχει το καλοκαίρι ή είναι αυτές οι 2-3 μέρες εδώ? Γιατί έρχεστε από Κρήτη, μετά έχουμε Ευρωμπάσκετ. Όπως τα είπατε, είχαμε το τουρνουά των νέων ανδρών. Πιστεύαμε ότι θα παίρναμε ακόμη και το χρυσό μετάλλιο. Παίξαμε 7 παιχνίδια, κερδίσαμε τα 6, χάσαμε όμως το κρίσιμο στις λεπτομέρειες. Δεν υπάρχει επί της ουσίας ξεκούραση. Λίγες μέρες, μερικές ανάσες δηλαδή, λίγες μέρες στη διάθεσή μας να ξεκουραστούμε και μετά αρχίζουμε το μεγάλο Αύγουστο, το μεγάλο ραντεβού του καλοκαιριού για το 25, είναι το Ευρωμπάσκετ των ανδρών. Θα είμαστε με την εθνική μας ομάδα.